Βασίλης Καράς. Αγαπημένος μου τραγουδιστής και ένας από τους πιο δημοφιλείς λαϊκούς τραγουδιστές στην Ελλάδα. Γεννήθηκε στο Κοκκινοχώρι Καβάλας στις 12 Νοεμβρίου του 1953. Είχε δύο αδέλφια, τον Δαμιανό και την Αναστασία. Όταν ήταν 10 ετών μετακόμισε με την οικογένειά του στη Θεσσαλονίκη. Το 1969, σε ηλικία 16 ετών, έκανε την πρώτη του μουσική εμφάνιση στο νυχτερινό κέντρο πρόσφυγας. Παράλληλα, εργαζόταν ως μηχανικός αυτοκινήτων, καθώς το αυτοκίνητο αποτελούσε τη δεύτερη μεγάλη του αγάπη. Επίσης, εργάστηκε στο μηχανοστάσιο του ΟΣΕ στη Θεσσαλονίκη. Γεγονός που αποτυπώνεται στο τραγούδι «Εγώ αγάπη μου εγώ». Έχοντας ζήσει ως παιδί σε συνθήκες φτώχειας, ο ίδιος δεν ξέχασε ποτέ από πού προήλθε, παραμένοντας μέχρι το τέλος της ζωής του βαθιά ταπεινός. Νιώθοντας ένα αίσθημα ευθύνης απέναντι στο κοινό του, τους ανθρώπους που τον αγάπησαν και τον αποθέωσαν. Το 1973 παντρεύτηκε τη Χριστίνα Κεσογλίδη και μαζί απέκτησαν την κόρη του Ειρήνη. Ενώ η μεγαλύτερη του εμπορική επιτυχία ήταν ο δίσκος «Με έχεις κάνει αλήτη», που σημείωσε πωλήσεις πάνω από 180.000 αντίτυπα. Όλοι οι δίσκοι του έχουν γίνει χρυσοί και πλατινένοι. Το 2017 ο Καράς κατάφερε να κατακτήσει μια θέση στο βιβλίο Ρεκόρ Guinness, εξαιτίας μιας sold-out συναυλίας που πραγματοποιήθηκε στη Σόφια της Βουλγαρίας. Ο Βασίλης Καράς κατάφερε να μαζέψει στο στάδιο αρένα 17.000 άτομα, ενώ όπως ανάφεραν οι πληροφορίες, επιπλέον 5.000 άτομα δεν κατάφεραν να βρουν ειστήριο. Όντας λοιπόν ο πρώτος Ευρωπαίος που κατάφερε να γεμίσει το συγκεκριμένο στάδιο στη Βουλγαρία, πήρε μια θέση στο βιβλίο Ρεκόρ Guinness, κατορθώνοντας κάτι που κανένας άλλος τραγουδιστής δεν είχε καταφέρει. Το πραγματικό του όνομα ήταν Βασίλης Κεσογλίδης, ένας καλλιτέχνης που πρόσφερε στην πόλη τις νύχτες ξελογιάστρες. Μέχρι τη δεκαετία του 1990 το μοναδικό στυλ του εκτόξευσε την καριέρα του όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Στις 24 Δεκεμβρίου του 2023 έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 70 ετών και άφησε πένθος σε όλη την Ελλάδα. Η αιτία θανάτου του ήταν καρκίνος και καρδιακή ανακοπή.